Το ελαφάκι του Άι Βασίλη. Χιπ χιπ χοπ, χιπ χιπ χοπ, ο Άι Βασίλης είμαι εγώ. Χιπ χιπ χοπ, χιπ χιπ χοπ, μέσα απ' τα σύννεφα περνώ. Παραμέριστε σύννεφα, περνάει ο Άι Βασίλης, περνάει από πόλεις και χωριά. Γρήγορα ελαφάκι μου, τα δώρα να μοιράσω σ' όλου του κόσμου τα παιδιά. Χιπ χιπ χοπ, χιπ χιπ χοπ, σ' όλου του κόσμου τα παιδιά. Χιπ χιπ χοπ, χιπ χιπ χοπ, και να έχουμε καλή χρονιά. Το σκοτάδι άρχισε να πέφτει όταν το έλκυθρο με τον Άγιο Βασίλη έφτασε στα πρώτα σπίτια του μικρού χωριού. Το ελαφάκι που το έσερνε ήταν πολύ κουρασμένο. Κουβαλούσε μεγάλο φορτίο, βλέπετε. Όλη μέρα μοίραζαν δώρα από εδώ και από εκεί με τον Άγιο Βασίλη. Το έλκυθρο το πρωί που ξύπνησαν ήταν γεμάτο δώρα. Τώρα είχαν δοθεί όλα τα δώρα και είχε μείνει μόνο ένα πακέτο. Τα δώρα ήταν πολύ βαριά. Ήταν και ο Άγιος Βασίλης, όπως ξέρετε, χοντρούλης, και κουράστηκε το κακόμοιρο το ελαφάκι. Έτσι αναστέναξε με ανακούφιση όταν τέλειωσε η μέρα και ο Άγιος Βασίλης το ξέζεψε. Έκανε λίγα βήματα, τεντώθηκε για να ξεμουδιάσει και άρχισε να ψάχνει για να βρει λίγο χορταράκι και να φάει το βραδινό του. Το χιόνι είχε σκεπάσει τα πάντα. Ήταν πολύ παχύ και θα έπρεπε να παιδευτεί λιγάκι για να βρει την τροφή του. Έψαξε από εδώ, έψαξε από εκεί, τίποτα. Χωρίς να το καταλάβει, απομακρύνθηκε από το έλκυθρό του και έφτασε σε μια βουνοπλαγιά. Αλλά και εκεί δεν βρήκε τίποτα, ώσπου νύχτωσε. Το καημένο του ελαφάκι έμεινε νηστικό όλη τη νύχτα, αλλά δεν απελπίστηκε. Το πρωί σίγουρα θα τα κατάφερνε. Κοιμήθηκε λοιπόν και το πρωί, το πρωί... Το τραγούδι της αυγής, για κοιτάξτε ο ήλιος βγαίνει στου βουνού την κορυφή. Σκάει μύτη κόκκινη, σαν τη μύτη του μπεκρή. Είχε πιει ο καημενούλης κοκκινό παλιό κρασί, που το κέρασε η σελήνη λίγο πριν πάει να σβηστεί. Τα πουλάκια πια ξυπνούν κι αρχινά να τραγουδούν, πως απλώνεται στην πλάση, ξεκινά να το γιορτάσει. Λένε όλοι καλημέρα τα λουλούδια τα παιδιά, και ψηλά μες στον αιθέρα σαν να έτος πετάει χαρά. Λένε όλοι καλημέρα τα λουλούδια τα παιδιά, και ψηλά μες στον αιθέρα σαν να έτος πετάει χαρά. Λένε όλοι καλημέρα τα λουλούδια τα παιδιά, και ψηλά μες στον αιθέρα σαν να έτος πετάει χαρά. Πετάει χαρά. Αρχίζει και λιώνει το χιόνι. Εδώ σίγουρα κάτω από το χιόνι θα έχει χορταράκια, σκέφτηκε και άρχισε να σκαλίζει με το ποδαράκι του για να διώξει το χιόνι και να βρει την πολυπόθητη τροφή του. Σκάλιζε, αλλά τίποτα. Ξαφνικά άκουσε μια άγνωστη φωνή να του λέει: «Γεια σου, ελαφάκι». Γύρισε να δει από πού ήρθε αυτή η φωνή και τρόμαξε. Πίσω του είχε έρθει, χωρίς να το πάρει είδηση, ένας λύκος, ένας τεράστιος λύκος. Ετοιμάστηκε να το βάλει στα πόδια, αλλά τότε... «Μη φοβάσαι, ελαφάκι, δεν θα σου κάνω κακό», είπε ο λύκος. «Και επιπλέον, για να βάλουμε τα πράγματα στη θέση τους, δεν είμαι λύκος, είμαι λύκαινα». Το ίδιο κάνει. Είσαι το ίδιο επικίνδυνη. Είμαι συνήθως, έχεις δίκιο. Αλλά εγώ δεν είμαι. Τι εννοείς? Δεν καταλαβαίνω. Εννοώ ότι συνήθως οι λύκοι είναι επικίνδυνοι για τα ελάφια και τα άλλα ζώα. Αλλά εγώ προσωπικά δεν είμαι. Ναι, πώς και έτσι? Να, έχω άλλες προτεραιότητες. Πάλι δεν κατάλαβα. Τι είναι προτεραιότητες? Είναι... πώς να σου το πω, ψάχνω γάλα για τα παιδιά μου. Αυτό με ενδιαφέρει πρώτα και μετά με ενδιαφέρουν τα ελάφια και τα λοιπά. Κατάλαβες? Κατάλαβα. Και δεν μου λες πώς και με βρήκες εδώ στην ερημιά?
Έψαχνα για καμιά κατσίκα. Ξέρεις, όταν τις αρμέγουν, πάω και κλέβω πολλές φορές γάλα. Έτσι ταΐζω τα παιδιά μου. Αλλά πού να βρεθεί μια κατσίκα με τέτοιο κρύο? Τις βάζουν στο μαντρίνα, ξέρεις. Ναι, αλλά εμένα λέω. Πώς με βρήκες? Σε μύρισα. Ξέρεις τι μύτη έχω εγώ? Όχι. Μάλλον ξέρω. Μου το είχε πει η μαμά μου. Πρόσεξε τους λύκους, μου είχε πει. Ναι, έτσι σου είπε. Όλες οι μαμάδες το λένε αυτό. Λένε, ας πούμε, φάε γιατί θα έρθει ο λύκος να σε φάει. Έτσι λένε. Ναι, σου λέω. Άμα θες να ξέρεις, δεν είμαι τόσο κακό ζώο όπως με γράφουν τα παραμύθια. Δεν είσαι? Όχι, βέβαια. Πιστεύεις εσύ τώρα αυτά που λέγονται για μένα στο παραμύθι της κοκκινοσκουφίτσας, ας πούμε, που εμφανίζεται αυτή μέσα στο δάσος, κρατάει το καλαθάκι της και τραγουδάει τάχα μου ότι... Μες στο δάσος περπατάω, στη γιαγιά μου τώρα πάω. Δεν φοβάμαι διόλου εγώ, λύκε, λύκε, είσαι εδώ. Αν είναι δυνατόν. Δεν είναι αλήθεια αυτό που λέει το παραμύθι. Όχι βέβαια, αυτά είναι παραμύθια. Οι λύκοι, να ξέρεις, πάνω απ' όλα είναι καλοί οικογενειάρχες. Το γράφουν και στα βιβλία αυτό, για να καταλάβεις. Αγαπούν και νοιάζονται πολύ την οικογένειά τους. Να τώρα, ο λύκος μου, έτσι, ο σύζυγός μου δηλαδή, φυλάει τα μωρά στο σπίτι και εγώ βγήκα έξω για να βρω γάλα για τα κουτάβια μας, κατάλαβες. Γάλα? Τώρα θυμήθηκα. Εγώ μπορώ να σου δώσω γάλα. Ναι. Έχεις μικρό ελαφάκι και κατεβάζεις γάλα? Όχι, τι σχέση έχει τώρα το ελαφάκι? Έχω έλκυθρο. Και λοιπόν? Είμαι το ελάφι του Άγιου Βασίλη. Έχεις ακουστά? Ναι, βέβαια. Ο Άγιος Βασίλης είναι πασίγνωστος. Παρόλο που δεν έχω πάρει δόση μαζί του, Αλλά δεν συνεχίζεις αυτό που έλεγες για το γάλα? Δίνουμε δώρα κάθε τέτοιες μέρες. Και αυτό το ξέρω. Παρακάτω. Μέσα στο έλκυθρο ξέμεινε ένα πακέτο με τρόφιμα. Γάλα, ζομπόνου, ψωμί και τέτοια. Και λοιπόν? Το πήγαμε σε μια φτωχή οικογένεια που είχε ανάγκη. Αλλά την ώρα που θα έμπαινε ο Άγιος Βασίλης να δώσει τα δώρα, ακούσαμε γέλια, χαρές. Κρυφακούσαμε λίγο. Τους είχε πέσει το λαχείο. Πω, τι είχε. Τότε σκεφτήκαμε να το κρατήσουμε. Φαίνεται ήταν τυχερό να το πάρεις εσύ. Θα μου το δώσεις δηλαδή? Ναι. Πάμε να το πάρουμε αμέσως τώρα. Αχ, είσαι πολύ καλό ελαφάκι. Για πες μου όμως, εσύ όταν ήρθα έψαχνες. Τι έψαχνες, για πες μου? Ήθελα κάτι να φάω. Καλά το κατάλαβα. Έψαχνα γιογουρτάρι, αλλά δεν έχει φαίνεται εδώ κοντά. Ύστερα είναι και το χιόνι που τα σκέπασε όλα, Δεν βαριέσαι, ας μην ονιστικό. Πάμε να σου δώσω το πακέτο. Είναι που δεν ξέρεις τα μέρη εδώ πέρα. Εγώ μπορώ να σου πω που θα βρεις κορτάρι. Ναι. Έχει ένα μέρος που δεν το σκέπασε το χιόνι. Θα σε πάω εγώ να φας να ευχαριστηθείς. Είσαι πολύ καλός. Καλή, να λέμε καλή. Είμαι Λύκαινας, το είπα, Σωστά. Είσαι πολύ καλή, κυρία Λύκαινα. Σκέτο, μη με λες κυρία. Πάμε, Λύκαινα. Πάμε, ελάφι. Και το ελάφι με τη Λύκαινα έτρεξαν γρήγορα στο έλκυθρο. Βρήκαν το πακέτο, αλλά όπως ήταν φυσικό, δεν μπορούσαν να το κουβαλήσουν. Δεν είχαν χέρια, βλέπετε. Βρήκαν όμως πολύ εύκολα τη λύση. Τι έκαναν, θα σας πω. Το ελάφι έσκυψε και τότε με τη μουσούδα της η Λύκαινα κατάφερε να το κρεμάσει στο κέρατο του ελαφιού από την κορδέλα που ήταν δεμένο το πακέτο. Ύστερα έτρεξαν και το άφησαν έξω από τη φωλιά της Λύκαινας. Χαρά που έκαναν τα λυκάκια. Έπρεπε να είσαστε εκεί να τα δείτε. Αμέσως μετά η Λύκαινα οδήγησε το ελαφάκι στο σκεπασμένο μέρος που του είχε πει. Ένα μέρος με καταπράσινο χορτάρι. Σε ευχαριστώ που με έφερες εδώ. Εγώ δεν θα μπορούσα να το βρω αυτό το μέρος, γιατί δεν μένω εδώ. Εγώ σε ευχαριστώ. Μου κάνες τόσο καλό. Εσύ πρώτα μου έκανες καλό και εγώ τώρα στο ανταποδίδω. Για να πω την αλήθεια, δεν το περίμενα από σένα, από ένα λύκο. Τι είπαμε? Συγγνώμη, από μια Λύκαινα. Γιατί εγώ το περίμενα θα ρεις να με βοηθήσει ένα ελάφι. Όχι, δεν είναι έτσι. Ξέρεις τι έχουν δει εμένα τα μάτια μου στα ταξίδια που κάνω με τον Άγιο Βασίλη? Πολλά, Υπάρχει τόση δυστυχία. Αν μπορούμε να βοηθάμε, πρέπει να το κάνουμε. Τι ωραία που τα λες. Πού τα μάθες αυτά? Ο Άγιος Βασίλης το κάνει πάντα. Βοηθάει πολύ κόσμο και μου το έμαθε και εμένα να βοηθώ. Ξέρεις, όταν βοηθάς, χαίρεσαι. Έχεις δίκιο. Κι εγώ χάρηκα που σε βοήθησα. Μου έμαθε και κάτι άλλο ο Άγιος Βασίλης. Τι? Ότι όταν κάνεις καλό, βρίσκεις καλό. Και όταν κάνεις κακό, βρίσκεις κακό. Όταν κάνεις καλό, βρίσκεις καλό. Και όταν κάνεις κακό,
βρίσκεις κακό. Τι ωραία πράγματα μαθαίνει κανείς. Έτσι είναι. Άμα κάνεις καλές παρέες, μαθαίνεις καλά πράγματα. Κι εγώ είμαι πολύ τυχερό. Κάνω παρέα με τον Άγιο Βασίλη. Σωστά. Αλλά πιάσαμε την κουβέντα και δεν σ' άφησα να φας. Κι εγώ δεν σ' άφησα να τρέξεις στα παιδιά σου. Μου άρεσε πολύ που σε γνώρισα. Και εμένα μου άρεσε. Λες να ξανασυναντηθούμε? Ποιος ξέρει, ίσως. Εγώ πάντως του χρόνου θα σε περιμένω. Κι εγώ θα σου φυλάξω πακέτο του χρόνου. Γεια σου, φιλενάδα. Γεια σου, Ελάφη. Και τα δύο ζώα χωρίστηκαν χαρούμενα και ευτυχισμένα. Εκείνη την ώρα μια σταγόνα έπεσε κάτω στη γη. Κοίταξαν και οι δύο ψηλά στον ουρανό. Μαύρα σύννεφα είχαν μαζευτεί από πάνω τους. Θα βρέξει. Φάε γρήγορα να προλάβεις. Και εσύ, τρέξε στα παιδιά σου. Είναι όμορφο να βρέχει και να είσαι αγκαλιά με τους δικούς σου. Έτσι δεν είναι? Έτσι είναι. Αλλά εσύ? Εγώ είμαι συνηθισμένο, μη σε νοιάζει. Πριν φύγουμε θέλω να θυμάσαι πάντα αυτό. Κάνε καλό να βρεις καλό. Κάνε καλό να βρεις καλό. Εκείνη την ώρα ένα σύννεφο περνούσε ψηλά στον ουρανό. Άκουσε τα λόγια και τα πήρε μαζί του. Σε λίγη ώρα έγινε βροχή και οι σταγόνες της άρχισαν να επαναλαμβάνουν αυτά τα λόγια. Κάποια στιγμή, τι ωραία, τα λόγια έγιναν τραγούδι. Κάνε καλό να βρεις καλό. Κάνε την καλή και εσύ την πράξη, δώσε και σε άλλους να είναι εντάξει. Λίγο από αυτό που δεν χρειάζεσαι, κάποιος άλλος πως το θέλει δεν φαντάζεσαι. Λίγο από αυτό που δεν χρειάζεσαι, κάποιος άλλος πως το θέλει δεν φαντάζεσαι. Όλα τα παιδιά ας γίνουμε μια αγκαλιά, η φωνή ας ταξιδέψει μακριά. Για αγάπη και ευτυχία μόνο να μιλά, κι έτσι κάθε μέρα θα Χριστούγεννα. Κάνε την καλή και εσύ την πράξη, δώσε και σε άλλους να είναι εντάξει. Λίγο από αυτό που δεν χρειάζεσαι, κάποιος άλλος πως το θέλει δεν φαντάζεσαι. Λίγο από αυτό που δεν χρειάζεσαι, κάποιος άλλος πως το θέλει δεν φαντάζεσαι. Λα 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 λα. Λα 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 λα. La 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 Και του χρόνου να είμαστε καλά.